Καλά. Και τώρα τι θα κάνουμε? Μαθήματα πολιτικής οικονομίας. Τι θες να κάνουμε, ρε παιδάκι μου? Δεν ξέρεις τι θα κάνουμε. Καλά. Δεν σβήνουμε το φως. Α, αποκλείεται, είναι το χούι μου. Έπειτα σ' αγαπάω και θέλω να σε βλέπω. Άμα σβήσουμε το φως θα ήταν σαν να ήταν μια οποιαδήποτε άλλη στη θέση σου. Δηλαδή το φως κάνει τη διαφορά. Όχι, ρε παιδί μου, μην το παίρνεις έτσι. Αλλά άμα σε βλέπω την καταβρίσκω, την κάνω ψώνιο. Τι ήταν αυτό? Ποιο? Αυτός ο θόρυβος. Εγώ δεν άκουσα τίποτα, θα ήταν ιδέος. Μα είμαι σίγουρη ότι κάτι άκουσα. Ένα ποντίκι, ξέχνα το. Αποκλείεται, μήπως δεν άκουσες τίποτα για αυτή τη φορά? Κάποιος είναι μέσα στην τουλάπα, πήγαινε να κοιτάξει αμέσως. Ποιος περίμενες να είναι στην τουλάπα? Μα αφού άκουσα θόρυβο. Τουλάπα, είναι θόρυβο κάνει. Έλα τώρα, μανάρι μου, μην δίνεις σημασία. Μήπως δεν άκουσες τίποτα για αυτή τη φορά? Κάποιος είναι μέσα στην τουλάπα. Να πας να κοιτάξεις αμέσως. Κάποιος είναι μέσα στην τουλάπα. Βλέπουν καλά τα μάτια μου ή όλα αυτά που βλέπω δεν είναι μια οπτασία? Ένα τρελόπια με λέει το παιχνίδι της μοίρας. Οι καλύτεροι μου φίλοι, οι άνθρωποι που εμπιστεύομαι και που αγαπάω, να κάνουν παλιστήρι στην κοπέλα μου, θα τους σκοτώσω! Μην το κάνεις! Όχι, θα τους σκοτώσω! Οι καλύτεροι μου φίλοι, η γυναίκα που αγαπάω, που θα παντρευτώ, που θα κάνω παιδιά μαζί της, δεν το αντέχω! Θα τους σκοτώσω! Μη, κάτω για μένα, σε παρακαλώ, Όχι, θα τους σκοτώσω! Κάτω για μένα, μη. Μάλλον δεν θα τους σκοτώσω. Έχεις δίκιο, αγάπη μου, δεν θα τους σκοτώσω, αλλά θα κάνω κάτι άλλο, κάτι πολύ χειρότερο. Ελάτε εδώ εσείς. Ελάτε εδώ, ρε αλήτες, καθάρματα, παλιωτόμαρα. Είστε εδώ, κάτω από το κρεβάτι και μην ακούσω άχνα. Κύψε θα βγάλετε. Εμείς θα κάνουμε έρωτα και αυτοί θα βλέπουν. Θα τους κάνω μαλάκες για πάρτι σου, μωρό μου. Αυτό να κάνεις.